Τώρα όμως έχουμε ένα φοβερό δίδυμο. Ένα τηλεοπτικό, ραδιοφωνικό, ιντερνετικό δίδυμο που θα είναι σήμερα στην παρέα μας. Και θέλω τώρα να βρεις ένα τραγούδι. Που να έχει κάτι... Πολύ κοντινή σχέση. Πολύ κοντινή σχέση, μα πάρα πολύ κοντινή. Συγγενική μπορώ να πω. Πολύ συγγενική, συγγενική ακριβώς. Και είναι του Mimi Plus, αυτό μπορούμε να πούμε τώρα, διότι οι σημερινές μας καλεσμένες είναι η Λουκίλα Καρέρ και η Λίτσα Θεοφάνους. Καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε. Λοιπόν, όντως μπορούμε να πούμε ότι είναι συγγενική η σχέση και πολύ κοντινή φιλική. Περάστε στον καναπέ μας. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Καλησπέρα. Τι τραγούδι είναι αυτό, Λουκίλα? Πρώτη μας νύχτα. Ένα τραγούδι που έχει ενώσει 4-5 γενιές. Είναι ένα τραγούδι, και ευχαριστώ τον Στέφανο που το διάλεξε, γιατί με πας πίσω, με πας στο 88, που έκανα την πρώτη μου ραδιοφωνική εκπομπή στο κανάλι 1 του Πειραιά και ήταν το πρώτο μου σήμα σε εκπομπή. Ήταν το πρώτο σου σήμα. Το πρώτο μου σήμα. Οπότε τι σημαίνει αυτό το τραγούδι για σένα? Τι σημαίνει? Σημαίνει το πρώτο μου σήμα, σημαίνει το τραγούδι με το οποίο, αν θέλεις, γνώρισα και το Μίμη, γιατί και το Μίμη το γνώρισα μέσα από το ρεπερτόριό του. Και ήταν από τα αγαπημένα μου. Είναι και θα είναι. Νομίζω ότι έχει ενώσει γενιές, γιατί ξέρεις και αυτές οι ταινίες του Δαλιανίδη. Το 62-63 ακούστηκαν αυτά τα τραγούδια. Πόσες γενιές έχουν μεγαλώσει και σήμερα πόσες φορές η ιδιωτική τηλεόραση δεν ξαναενώνει την οικογένεια όταν έχει κάτι δύσκολο απέναντι. Μου βάζει μια ελληνική ταινία, ένα musical πλαίσια Δαλιανίδη. Δεν μεγαλώσουν ακόμα. Αυτό είναι αλήθεια. Έχουν μεγαλώσει πολλές γενιές, πάρα πολλές γενιές. Εδώ μεγαλώνουν τα παιδιά μας, θα μεγαλώσει λίγο και τα εγγόνια μας. Και δεν είναι μόνο του Μίμη, είναι γενικώς οι ταινίες και η ηθογραφία, ξέρεις, όλο αυτό. Βλέπεις ότι ανακυκλώνονται τα περιστατικά της ζωής μας, όπως βλέπεις ταινίες οι οποίες νομίζω ότι έχουν γυριστεί σήμερα. Λίτσα, νομίζω ότι όντως έχουν ένα καμπάκι ελληνικές ταινίες. Τώρα τις τελευταίες εβδομάδες και τους τελευταίους μήνες, δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει και εσείς. Έχει πάρα πολλές ελληνικές ταινίες. Πάντα δεν γινόταν αυτό, παιδιά. Συγγνώμη, με το ξεκίνημα της ιδιωτικής τηλεόρασης το 1990, εγώ θυμάμαι τις πρώτες συμφωνίες που έγιναν με τη Φίνος Films, να το πούμε. Γιατί είναι και πολύ φτωχή, ας πούμε, η τηλεόραση τώρα όσο αφορά το πρόγραμμά της. Είναι μια εύκολη λύση. Όταν βλέπω μια ελληνική ταινία και τη βλέπω και τις ταινίες είναι θησαυροί. Τι έχουν αποθησαυρίσει. Τι έχει αποθησαυρίσει εκεί μέσα ο Δαλιανίδης? Όλη την ηθογραφία. Βλέπεις γωνιές της Αθήνας μας ή τα χωριά μας ή τη Θεσσαλονίκη, πώς ήταν το 60 και το 65. Αν και δεν μας αρέσει οι πώς ήταν. Δηλαδή, εγώ βλέπω την Αθήνα και λέω, αχ, να μπορούσα να ζήσω έτσι ένα μήνα. Ένα μήνα σε αυτή την εποχή να μπορούσα να γυρίσω το ρολόι πίσω. Και δεν είναι μόνο οι έγχρωμες. Οι μαυρόσπρες είναι πολύ συγκινησιακές. Οι ταινίες. Λέει να γυρίσει πίσω εκεί. Τώρα έχουμε όλοι 2-3 κινητά. Θα μπορούσες να είσαι στην ουρά και να περιμένεις να πάρεις γκριν. Θα μ' άρεσε και τα ρούχα μ' αρέσουν. Τρελαίνομαι και για τα ρούχα. Είναι καλύτερο αυτό με τα τηλέφωνα. Τα ρούχα. Φοβερά τα ρούχα που είναι με τα ταγεράκια, με τα πουά, με τα φράχια, τα αυτοκίνητα τα παλιά, τα καμπριολέ που βλέπεις, ας πούμε. Με τη μέσα. Αυτό είναι σοβαρό μήνυμα. Τι μέσα έχουμε σήμερα και τι μέσα είχαν τότε. Και τελικά είναι η ζωή μας καλύτερη τώρα? Δεν νομίζω. Πότε ήταν πιο ευτυχισμένοι? Τώρα είναι ένα πιν. Είναι ένα πιν. Απομνημονεύουμε αριθμούς. Για πείτε μου τώρα εκεί τι κάνετε στην εκπομπή σας, στο Ζούγκλα Web, με το Λί και με το Λάμδα. Κοίταξε, τυχαία έγινε αυτό. Εγώ ήμουν στον Αντένα 23 χρόνια, η Λουκίλα άλλα τόσα. Κάπου χαθήκαμε, έφυγε από τον Αντένα, πήγε στον 984, κοινωνικά βρισκόμασταν, αλλά ποτέ, ας πούμε, δεν είχαμε βάλει στο μυαλό μας. Πάνω σε έναν καφέ? Πάνω σε ένα εστιατόριο ή πάνω σε μία μακαρονάδα. Ναι, λοιπόν, ήταν μακαρονάδα, ήταν βαρύ. Βέβαια. Με πολύ... με τη μακαρονάδα. Ναι. Είχα βγάλει την κόρη μου να βγούμε οι δυο μας να φάμε. Και εμφανίστηκε Λίτσα και καθίσαμε τρεις. Και δεν μίλησα με την κόρη. Καλά αυτά, καλά. Εγώ λέω, έφυγα πια από τον Αντένα, τελείωσε η καριέρα μου εκεί. Μου λέει η Λουκίλα και εγώ έφυγα από τον 984. Μόλι της λέω, ξέρεις τι σκέφτηκα. Δεν πάμε στο Μάκη που μας αγαπάει, τον αγαπάμε. Έχει κάνει όλο αυτό το web, δεν το ξέρω και καλά. Πάμε να δούμε. Μπορεί να κάνουμε κάτι καλό. Τι είναι και αυτό το ίντερνετ. Εμείς πάντα κάναμε μπροστά. Πρώτη στην ελεύθερη ραδιοφωνία,
πρώτη στην ελεύθερη τηλεόραση. Βρε, δεν πάμε και πάμε. Πες την αλήθεια, με το ίντερνετ ασχολιώσουν πριν την Καθόλου. εκπομπή. Καθόλου. Τώρα τα έχεις μάθει Καθόλου. και έχεις γίνει. Ναι, όλα. Κοίταξε, άμα αγαπάς κάτι. Ηλεκτρονικά, Ναι, άμα αγαπάς κάτι, νομίζω ότι θα το μάθεις. Δεν έχει σημασία αν δεν είναι της γενιάς σου. Εμείς είμαστε η γενιά της γραφομηχανής. Τώρα όμως γίναμε και η γενιά του ίντερνετ. Τι θέλετε να δώσετε στον κόσμο με αυτή την εκπομπή? Ποιο ήταν το κίνητρο ή ο στόχος? Στην αρχή ξεκινήσαμε. Ήμασταν δύο διαφορετικοί άνθρωποι. Να ενώσουμε ενημέρωση με τραγούδια. Αλλά τελικά μας κέρδισε η ενημέρωση. Βεβαίως έχουμε φιλοξενήσει και πολύ μεγάλους καλλιτέχνες. Πάντως σας ακούω και σας βλέπω και πολιτιστικά πολλά. Και έτσι έχετε καλεσμένους και τηλεφωνικά αλλά και ζωντανά στο στούντιο πολύ σπουδαίους καλλιτέχνες, τραγουδιστές και όχι και μόνο. επικαιρότητα βέβαια πολύ. Και πάρα πολλούς πολιτικούς που είναι πάρα πολύ δύσκολοι. Μπορεί ο κόσμος να μην τους θέλει κατά βάθος. Και πρέπει να πω ότι με τον τρόπο σας, με το λι και με το λάμδα, καταφέρνετε, δεν ξέρω, να βγάζετε κόσμο στην εκπομπή σας που πολύ δύσκολα βγαίνει και μιλάει. Ομολογώ να το πω αυτό. Και πολύ δύσκολα, εγώ το φοβόμουν, επειδή ήταν άγνωστο ακόμα το ιντερνετικό ραδιόφωνο, ότι δεν θα μας είχαν και μεγάλη εμπιστοσύνη σαν μέσον. Επειδή μέχρι τώρα η τηλεόραση, το ραδιόφωνο ήταν τα συμβατικά, ήταν εντελώς διαφορετικά. Και λίγο εγώ το φοβόμουν. Αλλά τελικά τώρα το αγαπώ τόσο πολύ. Αυτό λέμε με τη Λουκίλα, ρε παιδί μου, τι ωραία που είμαστε. Μια χαρά περνάμε. Για πείτε μου κάτι. Αλλά μας έδειξε και μεγάλη εμπιστοσύνη τα ταξίδια. Τα ταξίδια μας αρέσουν πάρα πολύ, αρκεί να έχεις μέτρο στα ταξίδια.